Δόξα στον Κύριό μας. Να ανοίξουμε το Λόγο του Θεού, αδερφοί. Θα διαβάσουμε για έναν άντρα, για έναν άνθρωπο κατά την καρδία του Θεού. Πολύ ευλογημένος. Κάποια γεγονότα που έζησε ο ευλογημένος αυτός άνθρωπος του Θεού, ο Δαβίδ. Θα ήθελα από τη σελίδα 3-14 να διαβάσουμε πρώτα κάτι και έτσι λίγο περιληπτικά μετά. Ό,τι προλάβουμε και όσα προλάβουμε. Σαμουήλ Β, Ιώτα Σίγμα κεφάλαιο. Και ότι ο Δαβίδ επέρασε εν ολίγων την κορυφή Ιδού, Σιβά, ο υπηρέτης του Μεμφιβοστέ, συνήντησε αυτόν με τα δύο όνων σαμαρωμένων, έχουν επ' αυτούς 200 άρτους και 100 βότρης σταφίδων και 100 αρμαθιάς θερινών καρπών και ασκούν ίνου. Και είπε ο βασιλέας προς τον Σιβά, γιατί φέρεις τα αυτά? Ο δε Σιβά είπε, οι όνοι είναι δια την οικογένεια του βασιλέως για να επικάθυνται, και οι άρτοι και οι θερινοί καρποί για να τρώγωσι οι νέοι, ο δε ίνος για να πείνωσι όσοι ατονίσωσι εν διερήμο. Τότε είπε ο βασιλεύς, και πού είναι ο Υιός του Κυρίου σου? Και είπε ο Σιβά προς τον βασιλέα, ιδού κάθεται εν Ιερουσαλήμ, διότι είπε, σήμερον ο οίκος Ισραήλ θέλει επιστρέψει προς εμέ την βασιλεία του πατρός μου. Και είπε ο βασιλεύς προς τον Σιβά, ιδού η δικά σου είναι πάντα τα επάρχοντα του Μεμφιβοστέ. Και είπε ο Σιβά, δέομαι υποκλινός να εύρω χάριν στους οφθαλμούς σου, Κύριέ μου βασιλεύ. Και ότε ήλθε ο βασιλεύς Δαβίδ έως Βαουρίμ, ιδού εξήρχετο εκείθεν άνθρωπος εκ της συγγενείας του οίκου του Σαούλ, ονομαζόμενος Σιμεί, Υιός του Γυρά, και εξεθόν ήρχετο καταρώμενος, και έριπτε λίθους επί τον Δαβίδ και επί πάντα στους δούλους του βασιλέως Δαβίδ, πας δε ο λαός και πάντες οι δυνατοί σαν εκ δεξιών αυτού και εξ αριστερών αυτού. Και ούτως έλεγε ο Σιμεή, κατορωμένος, καταρώμενος, έξελθε ανήρ αιμάτων και ανήρ κακοποιέ. Επέστρεψεν ο Κύριος κατά σου πάντα τα αίματα του οίκου του Σαούλ, αντί του οποίου βασίλευσας. Και παρέδωκεν ο Κύριος την βασιλείαν εις τη χείρα Αβεσσαλόμ του γιού σου. Και ειδού σοι επιάστης εν την κακία σου, διότι είσαι ανήρ αιμάτων. Τότε είπε προς τον βασιλέα Αβισέ, ο γιος της Ερουίας, γιατί ούτως ο νεκρός Κίον να καταράτε τον Κύριό μου τον βασιλέα? Άφες παρακαλώ να περάσω και να κόψω την κεφαλήν αυτού. Ο δε βασιλεύς είπε, τι μεταξύ εμού και ημών ιή της Ερουίας, ας καταράτε, διότι ο Κύριος είπε προς αυτόν, καταράστητη τον Δαβίδ. Τις λοιπόν θέλει πει, γιατί έκαμες τούτο, ούτο? Και είπε ο Δαβίδ προς τον Αβισέ και προς πάντα στους δούλους αυτού, ιδού ο Υιός μου εξελθών εκ των σπλάχνων μου ζητεί τη ζωή μου, πόσον μάλλον τώρα ο Βενιαμίτης, αφήσατε αυτόν και ας καταράτε, διότι ο Κύριος προσέταξε αυτόν. Ίσως επιβλέψει ο Κύριος επί τη θλίψη μου και ανταποδώσει ο Κύριος εις εμέ αγαθόν αντί κατάρας τούτου την ημέραν ταύτην. Και επορεύοντο ο Αβίδ και οι άντρες αυτού εις την οδόν, ο δε Σιμεή επορεύετο κατά τα πλευρά του όρους απέναντι αυτού και κατηρά το πορευόμενος και έριπτε λίθους κατά αυτού και εσκόνιζε με χώμα. Και ήλθεν ο βασιλεύς και πάσο ο λαός ο μεταυτού εκλελημένοι και ανεπάφθησαν εκεί. Άντρας κατά την καρδία του Θεού, σε να πράττει όλα τα θελήματα αυτού. Φοβερό το γεγονός, με έχει εντυπωσιάσει όμως, αδερφοί. Και η συμπεριφορά του Σιμεή, αλλά και η συμπεριφορά του Δαβίδ. Βέβαια, μέχρι όλα αυτά τα γεγονότα να γίνουν, είχαν προηγηθεί άλλα γεγονότα. Ο Δαβίδ είχε αμαρτήσει, αδερφοί. Είχε πέσει σε πολύ βαρύ παράπτωμα. Γι' αυτό από τότε και μετά τα πράγματα στη ζωή του πήραν άλλη τροπή,
Με λίγα λόγια, τον πήρε κατρακύλα, τον πήρε κατηφόρα. Στα πνευματικά, στη σχέση του με τον Θεό, αδερφοί, προσέξτε. Ανήρεμάτων, αυτό το ήξερε ο Σημείο, ότι ήταν πολεμιστής, δυνατός. Είχε κερδίσει πολλές μάχες, γιατί είχε το Θεό μαζί του, στη ζωή του, αδερφοί. Μια μέρα τον είπανε, τον παρακινήσανε κι άλλοι, πάνε βασιλιά, ξεκουράσου τώρα, και εμείς εδώ έχουμε αρκετό στρατό, θα συνεχίσουμε εμείς τις μάχες, εσύ πάνε κάνε διακοπές στο σπίτι σου, το θερινό ή το χειμερινό, μάλλον θερινό πρέπει να ήτανε, το σπίτι, όπως οι άνθρωποι σήμερα έχουν τα εξοχικά, έχουν και τα χειμερινά. Πήγε και ο Δαβίδ, αδερφή, να ξεκουραστεί. Καλά έκανε ο άνθρωπος, το σώμα χρειάζεται ξεκούραση. Η αλήθεια είναι, αδερφοί, ότι το πνεύμα και η ψυχή δεν ξεκουράζεται, είναι σε ένα συνεχή πόλεμο. Σε συνεχείς πειρασμούς, συνεχείς δοκιμασίες, συνεχείς διαλογισμούς. Ο πόλεμος είναι πνευματικός. Ακόμα και σήμερα. Αφού ξεκουράστηκε ένα απογευματινό Δαβίδ, βγήκε εκεί, λέει, πάνω στο δώμα, να δει γύρω-γύρω τι γίνεται. Τι είδαν τα μάτια του τα ωραία, ευοειδής στην όψη. Όμορφος ήταν ο Δαβίδ. Αυτό το βλέπουμε όταν πήγε να τον χρήσει ο Σαούλ. Ο Σαούλ ήταν ο πρώτος βασιλιάς του Ισραήλ. Γράφει εκεί ότι ήταν ευοειδής στην όψη, ωραίος, ανοιχτόφθαλμος, ξανθός, κούκλος με λίγα λόγια. Πολλές φορές ο κούκλος ζητάει την κούκλα. Αν και είχε γυναίκες, αδέρφια μου. Τα μάτια του είδανε μια γυναίκα, λέει, να κάνει ντουζάκι. Δεν είχαν ντουζες όπως εμείς σήμερα. Δεν ξέρω με ποιο τρόπο λουόντανε. Η Βυρσαβέ. Την είδε, η καρδιά του κόλλησε εκεί. Μα στο σπίτι σου έχεις γυναίκες, έχεις παιδιά. Δεν είχε μια γυναίκα, είχε και άλλες, δύο-τρεις γυναίκες είχε, αδερφή. Και ρωτάει, ποιανού είναι αυτή η ωραία γυναίκα. Πουλούεται, είναι του δούλου σου του Ουρία του Χεταίου. Και ο Ουρίας ο Χεταίος ήταν ένας από τους 30 δυνατούς και ισχυρούς άντρες του Δαβίδ, αδερφοί. Αξιωματικός, δυνατός, ενισχύει, πιστός στον Κύριό του, το βασιλιά. Αλλά πέστε της να έρθει προς τα δόλε. Τι, να πιει καφέ μαζί σου, αδερφέ Δαβίδ. Ζήλεψες τη γυναίκα του αδερφού σου, την ξένη γυναίκα. Δεν ήταν επιτρεπτό ούτε στην Παλαιά Διαθήκη, αδερφοί. Κι όμως, όταν ο άνθρωπος του Θεού, αδερφοί, δεν εργάζεται, δεν αγωνίζεται, περιεργάζεται και, αδερφοί μου, εργάζεται τα λότρια. Κοιτάει τι κάνει ο ένας και τι κάνει ο άλλος. Φοβερή παγίδα του είχε στοιχηθεί ο διάβολος, αδερφοί. Δεν πειράζει, ένα βράδυ να μείνει μαζί μου, ποιος θα μας δει, ποιος θα μας δει. Μάλιστα, κοιμήθηκε μαζί της, έμεινε έγκυος και, αδερφοί μου, για να μην μαθευτεί το μυστικό ότι έμεινε έγκυος, κάλεσε τον άντρα της. Τα λέω έτσι εν συντομία, αδερφοί. Θα πεις, γιατί άκουγε τόσες κατάρες και τόσους ύβρις ο Δαβίδ. Όσο είμαστε επί της γης και σε αυτή τη ζωή, αδερφοί, ο Θεός θα πλάθει πάντοτε την καρδιά μας. Μας μαθαίνει να υπομένουμε και πειρασμούς και δοκιμασίες, αδερφοί, μέχρι να μισήσουμε την αμαρτία και να μάθουμε να διακρίνουμε το καλό από το κακό. Ο Δαβίδ, βέβαια, αδερφοί, πάνω στο φόβο του, μη το μάθει ο Ουρίας τώρα και γίνουμε μαλλιά κουβάρια, έτσι λέμε εμείς οι Έλληνες, καλέστε τον να έρθει εδώ πέρα. Τον κάλεσε, φάγανε μαζί. Φιλόξενος ο βασιλιάς, ωραίος. Αλλά είχε και μυστικά μες στην καρδιά του. Το έδωσε κρασί, τον πότισε. Ποιες Σουρία, γεια μας Σουρία. Ο Κύριος να ευλογεί Ουρία. Και δώσ' του. Και δώσ' του, έγινε σταφίδα ο Ουρίας, ζαλίστηκε. Και του λέει, άντε τώρα πάνε στη γυναικούλα σου. Απέναντι εδώ είναι. Ξυπνάει το πρωί ο βασιλιάς. Ήρθε το πρώτο άσχημο μαντάτο. Στην πόρτα του σπιτιού του Δαβίδ ο Ουρίας ροχάλιζε, αλληλούια. Τι κάνεις εσύ εδώ, του λέει, δεν πήγες στη γυναίκα σου?
Μη γίνεται ο Κύριε μου, ο λαός του Θεού μάχεται τα σμάχα του Κυρίου και εγώ να πάω να κοιμηθώ με τη γυναίκα μου. Ο Θεός δεν το επέτρεψε να πάει στη γυναίκα του, αδερφή. Για να ξεσκεπαστεί το πράγμα. Γιατί εμείς οι άνθρωποι τα κουκουλώνουμε. Κουκουλώνουμε το ένα, κουκουλώνουμε το άλλο. Ο Θεός τα ξεκουκουλώνει. Όλα τα κρυφά των καρδιών θα έρθουν στο φως. Και τα δικά μου και τα δικά σας. Αλλά καλά είναι, αδερφοί, να προλαβαίνουμε το κακό. Να μην μας προλάβει μάλλον το κακό, να ταπεινωνόμαστε. Και να αναγνωρίζουμε το λάθος μας. Την αμαρτία μας. Την ανομία μας. Στον Κύριό μας. Εμείς σήμερα έχουμε μεσίτη. Τον Ιησού Χριστό το δίκαιο, ο οποίος είναι ελασμός για τις αμαρτίες μας πρώτα και για τις αμαρτίες όλου του κόσμου. Μάλιστα, ο Δαβίδ δεν το έκανε όμως. Θα μπορούσε να πει, Κύριε, αμάρτησα. Τι να κάνω, δώσ' μου τη λύση, δώσ' μου οδηγία τώρα. Πήγε να το κουκουλώσει, αδερφή. Αφού δεν πήγε ο Ουρίας στη γυναίκα του, του γράφει μια επιστολή στον στρατηγό εκεί πέρα, μάλλον ο Ιωάβ ήτανε. Πολύ σκληροκαρίδι ο Ιωάβ. Εκεί πέρα, όταν έρθει ο Ουρίας και διαβάσει την επιστολή, βάλει τον, ανάψε τη μάχη εκεί πέρα, ορμήστε να ανάψει μάχη και βάλε τον Ουρία στην πρώτη γραμμή. Εκεί πέρα. Αφού αγαπάει τις μάχες του λαού του Θεού. Και μόλις δείτε ότι έρχονται οι εχθροί, υποχωρήστε εσείς και αφήστε τον. Μεθοδία, αδερφή, φοβερή. Το έκανε ο στρατηγός. Ο βασιλιάς έγραψε, ο βασιλιάς διέταξε, υπάκουσε. Και ήρθε το μαντάτο, αδερφή, γράμμα προς το βασιλιά, η μάχη εσκληρύνθη, εκεί πέρα ο δούλος ο Ουρίας ο Χεταίος, σκοτώθηκε. Σίγουρα θα έκλαψε με κοργοντιλή στα δάκρυα, αδερφή. Α, χάσαμε τον Ουρία, υποκρισία. Με αυτό ήθελε να κάνει. Βλέπετε, άμα αφήνουμε τα πράγματα, αδερφοί, να παλαιώνουν και να μεγαλώνουν, δυσκολεύουν ακόμα περισσότερο. Περιτυλίγονται τα πράγματα και δεν ξετυλίγονται πλέον. Ο Θεός να μας φυλάξει, αδερφοί. Δόξα στον Κύριό μας. Δεν θέλω να πω λέει, αυτή την ιστορία. Δεν είχε καλή κατάληξη. Βεβαίως γέννησε η Βίρσαβε το παιδί, το εξώγαμο παιδί. Γεννήθηκε. Ο Κύριος το πήρε το παιδάκι. Το πάταξε, πέθανε το παιδί, νηστείες ο Δαβίδ, κλάματα ο Δαβίδ, ταπείνωσε ο Δαβίδ, τίποτα, αδερφοί μου. Αφού βέβαια ο Κύριος τον ξεκουκούλωσε, το έβγαλε την κουκούλα από πάνω, τα ξεσκέπασε όλα δια του προφήτου, γιατί είχε ένα προφήτο ο οποίος ήταν πολύ κοντά στον Δαβίδ, σου λέει τώρα, αυτός που τρώμε μαζί, αυτός θα μου τα πει. Οι άνθρωποι του Θεού δεν έχουν συνέστημα, αδερφοί. Όποιος έχει συνέστημα, αδερφοί, όσον αφορά τα πράγματα του Θεού και το λόγο του Θεού, δεν πάει καλά στην πνευματική του ζωή. Το ξέρετε. Αχ, τι κρίμα. Αχ, ο βασιλιάς. Ο Νάθανε, ο προφήτης. Όχι. Του μιλάει έτσι λίγο παραβολικά στην αρχή. Μήπως καταλάβει, αλλά δεν κατάλαβε. Η αμαρτία τυφλώνει, αδέρφια μου. Τον είπε, ήταν ένας άνθρωπος πλούσιος, όσο ήρθε επίσκεψη, είχε πρόβατα πολλά, βούκελα πολλά, είχε κατσίκια και τι δεν είχε. Είχε και έναν εκεί και ένα στοχός, είχε μια αμνάδα, λέει, είχε ένα αμνάδα, ένα αρνάκι, μια που το τάιζε με το ζόρι, το μεγάλωνε. Αντί να σφάξει από τα δικά του, λέει, πήρε την αμνάδα του πτωχού και την έσφαξε για να φάνε όλοι οι άλλοι. Πω, μόλις τ' άκουσε ο Δαβίδ, βγήκε από τα ρούχα του. Θάνατος αυτόν. Άκου να πάρει την αμνάδα του φτωχού. Όταν τον είπε, εσύ είσαι αυτός βασιλιά μου. Γιατί ο Ρίας ήταν φτωχός, αδερφοί. Δεν ήταν βασιλιάς. Δεν είχε πλούτη. Δεν είχε πολλές γυναίκες. Μία είχε ο καημένος. Μία αμνάδα. Του τη βούτυξε. Αλλά ο Θεός, αδερφοί, τα έφερε στο φως. Βέβαια, αυτά που ακολουθήσανε μετά είναι φοβερά και τρομερά, αδερφοί. Ποτέ να μην γίνουν σε μας αυτά. Μετά το επόμενο γεγονός που έγινε στο σπίτι του, γιατί του είπε ο Θεός, εσύ το έκανες εν το κρυπτό αυτό, πήγες να το κουκουλώσεις, αλλά εγώ θα επιτρέψω στο σπίτι σου να μην φύγει μάχαιρα, αλλά και θα βιαστούν οι γυναίκες σου, κάτω από τον ήλιο θα γίνουν όλα αυτά, θα γίνουν φανερά. Και όλα ο Θεός επέτρεψε να γίνουν φανερά, αδερφοί.
ένα από τα παιδιά του ερωτεύτηκε την αδερφή του. Αδερφός να ερωτευτεί την αδερφή. Και πρέπει να ήταν ο Αμνών αυτός, αν δεν κάνω λάθος. Να το δω λίγο. Να πάμε πιο πίσω γιατί μετά... Ναι, ο Αμνών. Ερωτεύτηκε τη Θάμαρ. Τέτοιον έρωτα, αδερφή, μέχρι θανάτου αρρώστησε. Αδυνάτιζε. Βέβαια. Και αυτό πήγαινε να γίνει εντοκρυπτό. Αρχίσαν τα προβλήματα τώρα στο σπίτι, αδερφή. Προσέξτε. Βεβαίως ο μισθός της αμαρτίας είναι θάνατος. Αλλά και τα παιδιά, αδερφή, όταν οι γονείς δεν είναι το καλό παράδειγμα. Όλοι το αντιληφθήκαν αυτό. Έγινε φανερό αυτό το γεγονός. Ότι σκότωσε τον Ουρία, ότι πήρε την Βυρσαβέ, την έκανε με το ζόρι γυναίκα του, τελικά αφού έμεινε χείρα την πήρε στο σπίτι, την έκανε γυναίκα του, τι θα έκανε. Την κληρονόμησε ο άνθρωπος. Αρχίσαν οι ταλαιπωρίες τώρα όμως. Οι μεγάλες στεναχώριες μετά. Πριν γίνουν όλα αυτά είχε τα κυνηγητά από τον Σαούλ, άντε τα ξεπερνούσε αυτά. Καλός άνθρωπος ο Δαβίδ, δεν λέμε ότι δεν είναι καλός, δεν τα λέμε αυτά να τον δυσφημίσουμε αδερφοί. Ήταν πολύ ταπεινός. Αλλά και οι ταπεινοί κάνουν λάθη αδερφοί. Το ξέρετε. Και οι άγγελοι στον ουρανό κάνουν λάθη. Το έχετε διαβάσει αυτό. Ότι στα μάτια του Θεού ο ουρανός δεν είναι καθαρός. Και στους αγγέλους αυτού βλέπει ελαττώματα. Αλλά επειδή είναι αγαθός Θεός και Άγιος, αδερφοί τα παραβλέπει. Και μακροθυμεί. Πόσο μάλλον για μας που κατοικούμε σε χωμάτινα σπίτια, αδερφοί. Πώς θα βλέπει ο Θεός σε μένα και σε σένα, αδερφέ μου. Σκέψεις, βλέψεις, φουσκώματα, ξεφουσκώματα. Τι να πω. Λόγια, μεγαλορημονίες. Λέμε, καυχήσεις για τον εαυτό μας, για τα παιδιά μας, για τα εγγόνια μας. Όλα τα βλέπει, όλα τα ξέρει, όλα τα ακούει. Μάλιστα. Αλλά ο Θεός, αδερφοί, δεν ανταποδίδει κατά τα έργα ημών. Δεν ανταποδίδει. Μα θα μου πεις στον Δαβίδ γιατί. Υπάρχει λόγος όμως, αδερφοί, γιατί. Του το είπε ο Νάθαν ο προφήτης, το Πνεύμα το Άγιο του το είπε. Έδωσες αφορμή στους εχθρούς μου. Έδωσε αφορμή, αδερφοί. Να κακολογούνε οι ενάντιοι. Και δεν είναι καλά να δίνουμε αφορμή με τη ζωή μας, με τη συμπεριφορά μας, με τα κρυφά μας, αδερφοί μου, εις τον αντίδικο, εις τους εχθρούς του Θεού, εις τους εχθρούς της Εκκλησίας, εις τους εχθρούς μας. Έδωσες αφορμή. Να μην δώσουμε αφορμή, αδερφοί. Ούτε στον διάβολο να δώσουμε τόπο. Κάποτε είχα σκέψεις και ένα πρωινό πριν πάω δουλειά, τραβάω ένα εδάφιο. Έχουμε έναν παλιό άρτο εκεί πέρα, 30 και χρονών είναι, μια σαν φραντζόλα είναι. Λέω, ας τραβήξω ένα αυτό. Δεν φεύγω με μπουκές στη δουλειά όταν βγαίνω από το σπίτι, διαβάζω. Αλλά λέω, ας πάρω ένα αυτό το πρωινό. Και μη δίδετε τόπο εις τον διάβολο. Τάκ, με κάρφωσε. Ξύπνησα. Λέω, τι κάνω, Κύριε. Βοήθησέ με, σε παρακαλώ. Να μην διαλογίζομαι πράγματα που δεν αρέσουν σε σένα. Να μην σχεδιάζω πράγματα που εσύ δεν θέλεις, δεν σ' αρέσουν. Μα ούτε σκέψεις να έχουμε. Ούτε διάλογο με τον πονηρό να πιάνουμε, ούτε και με την καρδιά μας. Όχι, αδερφοί. Καθαρή η καρδιά μας πρέπει να είναι, και η συνείδησή μας, αλλά και οι διαλογισμοί μας. Να διαλέγουμε, να εκλέγουμε. Είναι από το Θεό ή δεν είναι. Ευαρεστείτε ο Θεός ή δεν ευαρεστείτε. Και θα πρέπει να ξεκαθαρίζονται όλα εδώ πάνω, αδερφοί. Να μην μπαίνουν στην καρδιά οτιδήποτε. Να μην μπαίνουν τα πάντα στην καρδιά μας. Γιατί η καρδιά μας δεν είναι ένα καλάθι αχρήστων, αλλά τι, είναι κατοικητήριο του Θεού. Δόξα στον Κύριό μας. Έγινε ο χαμός εδώ πέρα. Κοιμήθηκε με την αδερφή του ο αθεοφοβούμενος αυτός, ο Αμνών. Της είπε, κάνε μου κουλουράκια, κάνε μου τηγανίτες, κάνε μου ωραία πράγματα. Θέλω από τα χέρια σου εσύ να μου τα κάνεις. Τη βουτάει με το ζόρι. Η καημένη αντιστάθηκε, αλλά ποιος την άκουγε. Και αυτή η κοπέλα ήταν η αδερφή του Αβεσσαλώμ, αγαπητή, από την ίδια μητέρα. Άλλο φρούτο αυτός.
ωραίος κι αυτός, κούκλος κι αυτός, σγουρομάλης ο Αβεσσαλόμ, παλικάρι. Μπήκε μάχερα στο σπίτι του, αδερφοί, Θεός φυλάξει. Μπήκε η μάχερα στο σπίτι του. Από εδώ και πέρα τα πράγματα όλα πηγαίνανε. Τι να πούμε, αδερφοί μου. Μάλιστα. Ο Αβεσσαλόμ του το κρατούσε αυτό. Πήγε ο Δαβίδ να τα κουκουλώσει και εκεί πάλι, αδερφοί. Πήγε πάλι. Μα τι να τους κάνει. Αδερφοί μου, δεν έπρεπε να κουκουλώσει τον Αμνών. Όταν λέμε να τον υποστηρίξει καθόλου. Παιδί, ναι. Να τους μάζευε εκεί πέρα, αδερφοί, και να τους μιλούσε. Γιατί όταν εμείς, αδερφοί, όχι μόνο συγκατανεύουμε ή συνευδοκούμε ή υποστηρίζουμε κάτι το οποίο δεν αρέσει στο Θεό, δεν θα μας βγει σε καλό. Θα πρέπει να μάθουμε και να καταδικάζουμε, αδερφοί, αυτά που δεν αρέσουν στο Θεό, την αμαρτία οπωσδήποτε και σίγουρα. Γιατί εάν συνευδοκούμε σε αυτά, τα υποστηρίζουμε, θα έρθουν όλα στη ζωή μας. Όλα τα άσχημα και κακά θα έρθουν. Ο Θεός θα μας φυλάξει. Και το έχω δει με τα μάτια μου αυτό, αδερφοί. Δεν πειράζει. Ο Θεός είναι αγάπη. Κάποτε κάποιος στην Ελλάδα είχε παντρέψει ένα ζευγάρι χωρισμένων. Όλα τα αδέρφια επιμένες είπανε και τη συνόδου παλή, αδερφή, μην το κάνεις, αδερφή, είναι αντιγραφικό, δεν το θέλει ο Θεός. Είναι, αλλά είναι αδέρφια. Είναι αδέρφια, αλλά έχει προηγηθεί γάμος. Είναι κάτι άλλο άμα ο άνθρωπος κάτι κάνει εν αγνία, τον βρει ο Θεός σε αυτή την κατάσταση, έτσι, και τον καλεί για σωτηρία. Αλλά τώρα στην εκκλησία, να ξέρεις ότι άλλος είναι δευτεροπαντρεμένος, θα το παντρέψω. Μην το κάνεις, αδερφέ. Αδερφή, του ήρθε στο σπίτι του, έρχεται ο γιος του και τη φέρνει μια χωρισμένη. Αυτή είναι η αγαπημένη μπαμπά, του λέει. Και θέλουμε να παντρευτούμε. Μόλις έμαθε ότι ήταν δευτεροπαντρεμένη, μη παιδί μου, του λέει, μη παιδί μου το κάνεις αυτό. Τι μη παιδί μου. Αφού εσύ έβαλες τα χέρια πάνω τους, τους ευλόγησες. Τώρα ευλόγησε και το παιδί σου. Ο Θεός να μας φυλά, αδερφή. Ζωντανά παραδείγματα, τα οποία, αδερφοί, οδηγούν, τι να πω, μακριά από το Θεό και στον όλεθρο ίσως. Και το επόμενο, τελειώνοντας, θα σας πάρω 2-3 λεπτά ακόμα, μου μένει ένα λεπτό ακόμα, θα παραβώ λιγάκι, θα είμαι σύντομος, αδερφοί, για να τελειώσουμε. Βέβαια, ο Αμνών, ο Αβεσσαλόμ, πήρε εκδίκηση. Τους κάλεσε εκεί πέρα να κάνουν πίκνικ, λένε να έρθει οπωσδήποτε και ο Αμνών. Εβίαζε τον Δαβίδ. Ο Δαβίδ κατάλαβε, αυτός δεν έχει καλό σκοπό. Να έρθει οπωσδήποτε, λέει, είναι αδερφός μου. Όλα τα αδέρφια μου να έρθουν. Και είπε στους υπηρέτες του Αβεσσαλόμ, όταν σας δώσω εγώ το πρόσταγμα, να πέσετε όλοι επάνω του και να τον κάνετε κομμάτια. Και έτσι έγινε, αδερφοί. Αλλά λάθος μήνυμα έλαβε ο Δαβίδ. Του είπαν ότι όλα τα παιδιά σου τα θανάτουσα, Αβεσσαλόμ. Μετά ήρθε κάποιος και του λέει, όχι, λέει, μόνο ο Αμνών θανατώθηκε από τον Αβεσσαλόμ. Αυτός που είχε βιάσει την αδερφή του. Από το κακό στο χειρότερο τα πράγματα, αδερφοί. Βέβαια, ο Αβεσσαλόμ μετά έφυγε, πάλι γύρισε πίσω, αδερφοί μου, και όταν γύρισε πίσω ενθαρρύνθηκε και πάλι και άρχισε να κλέβει τις καρδιές των Ισραηλιτών, είχαν υποθέσεις εκεί πέρα, έκανε παρέλαση με άμαξες μπροστά στο παλάτι, επιδείξεις. Και όταν ερχόταν από την επαρχία εκεί, ξέρω εγώ, οι Ισραηλίτες και είχαν βαρύες υποθέσεις, δεν τους άφηνε να πάνε μέσα στον πατέρα του Δαβίδ. Λέει, δεν είναι κανείς στο παλάτι, λέει, εγώ. Και τελικά, αδερφοί, έκλεψε τις καρδιές πολλών και επαναστάτησε. Ήθελε να πάρει τη βασιλεία. Γι' αυτό και ο Δαβίδ εδώ πέρα, αδερφοί, ήταν φυγάς. Δεν φτάνει που ο γιος του τον κυνηγούσε να τον σκοτώσει, ο Αβεσσαλόμ, αλλά έρχονται και οι ευλογίες από τον Σιμεή τώρα. Θλίψη επί θλίψη, στεναχώρια επί στεναχώρια. Φοβερό, αδερφοί. Πώς άντεξε αυτός ο άνθρωπος. Γι' αυτό και δεν έζησε πολλά χρόνια, αδερφοί. 70 χρονών πέθανε.
Θα μου πεις λίγα είναι 70. Αδερφοί μου, τα περισσότερα σχεδόν όλα τα χρόνια του ήταν ταλαιπωρία. Ταλαιπωρία και στεναχώρια ήταν. Και εργάζεται ο Θεός με τέτοιους ανθρώπους, με ταπεινούς εργάζεται, ναι. Και βρίσκουν χάρη ενώπιον του αδερφοί. Θα έπρεπε προ καιρού ο Κύριος να τον είχε παραμερίσει, αλλά δεν το έκανε επειδή του είχε δώσει πολλές επαγγελίες και υποσχέσεις. Τον είπε ότι δεν θα λείψει βασιλιάς από το θρόνο σου. Δεν το είχε προειδεί ο Κύριος ότι θα γίνουν τέτοια πράγματα. Το είχε προειδεί. Αλλά ήξερε ότι ο Δαβίδ, αδερφοί, ταπεινωνόντανε και μετάνιωνε για ό,τι κακό έκανε. Να ξέρετε κάτι, αδερφοί, ότι όταν τα τραύματα είναι βαθιά, αφήνουν ουλές. Και ενηχείρηση να κάνεις, παλιά προπάντως όταν σφάζανε στα χειρουργεία, τώρα τα κάνουμε λέιζερ, έλειπε σε ενηχείρηση 10 πόντους, 5 πόντους, μένουνε τα στίγματα. Έτσι είναι και από τις βαριές αμαρτίες, αδερφοί. Μένουνε τα στίγματα, τα σημάδια μένουνε, αδέρφια μου. Βέβαια, ο Θεός τον δικαίωσε τον Δαβίδ. Δεν του πήρε τη θέση του, δεν πήρε τη βασιλεία ο Αβεσσαλόμ. Την είχε για κάποιον άλλον ο Θεός, αδερφοί μου. Αλλά δεν έφτανε μόνο αυτό, αδερφοί. Στο τέλος έκανε και την καταμέτρηση του λαού. Και εκεί τον χτύπησε, λέει, η καρδιά του. Και εκεί τη γλίτωσε πάρα τρίχα. Αλλά είπε κάτι στο Κύριο το οποίο, αδερφοί, έκανε τον Κύριο να αλλάξει γνώμη. Ο Θεός να αλλάξει γνώμη. Του είπε, τι φταίνε τα πρόβατα αυτά, Κύριε, εγώ αμάρτησα, του λέει. Εγώ λέει. Άμα το έκανε αυτό, αδερφοί, στην περίπτωση της Βυρσαβέ που πήρε και αναγνώριζε το λάθος του πριν σκοτώσει τον Ουρία, πιστεύω ότι ο Κύριος, αδερφοί, θα τον έβγαζε μέσα από τις δυσκολίες και από τα διέξοδα αυτά. Αδερφοί μου, να τα προλαβαίνουμε. Μην αφήνουμε πράγματα να παλιώσουν μέσα μας, να μεγαλώσουν μέσα μας. Δεν θα μας βγει σε καλό. Αδερφοί μου, έχουμε τον Ιησού Χριστό. Πάσα αμαρτία την οποία θέλει πράξει ο άνθρωπος, θέλει συγχωρεθεί. Θα πρέπει να προσέχουμε την καρδιά μας πάρα πολύ. Τους διαλογισμούς μας πάρα πολύ. Τη γλώσσα μας, το στόμα μας πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Να προσέχουμε πώς βλέπουμε, πώς ακούμε και τι ακούμε. Να είμαστε άγρυπνοι, αδερφοί. Γιατί αυτό το οποίο μας προτρέπει ο Κύριος και αυτό βραδινό αυτό είναι τα λόγια του. Προσέχετε, αγρυπνείτε και προσεύχεστε. Γιατί προσεύχεστε, λέει στους μαθητές Γεστημανή, να μην πέσετε σε πειρασμό. Σε ποιο πειρασμό να πέσουμε, Κύριε? Εμείς είμαστε κουρασμένοι και τα μάτια μας κλείνουν. Να μην πέσετε σε πειρασμό, γιατί να έρχονται να με πιάσουν. Αυτό τους έλεγε. Θα δείτε, θα πατάξουν το ποιμένα και θα σκορπιστείτε εσείς τα προβατάκια. Θα πέστε σε πειρασμό για μένα, για το πρόσωπό μου. Θα πιστήσετε για μένα. Προσεύχεστε. Πρέπει πάντοτε να προσευχόμαστε, αδερφοί. Πρώτα για τον εαυτό μας. Μετά για αυτούς που είναι γύρω μας. Τα παιδιά μας, τις γυναίκες μας, τους άντρες, οι αδερφές. Για το έργο του Θεού, για την Εκκλησία, αδερφοί. Ο Θεός να μας φυλάξει, αδερφοί μου. Δόξα στο Θεό. Ο Κύριος να μας ευλογήσει.